Alleluia.
Έχουμε και τα αυτολήπτα. Αυτό είναι το Άγιο Μύρο. Όπως ξέρετε, το Άγιο Μύρο τελείται κάθε 10 χρόνια στο Πατριαρχείο μας. Ο Πατριάρχης μας, με την Ιερά Σύνοδο, καθηγιάζει το Άγιο Μύρο, την Αγία και Μεγάλη Πέμπτη. Αφού γίνει η προετοιμασία όλη από Σάββατο του Λαζάρου μέχρι και Μεγάλη Τετάρτη το μεσημέρι. Αποτελείται από λάδι και από αρώματα, πολλά αρώματα έχει μέσα, τα οποία βράζουν σε καζάνια, τα οποία καζάνια τα κουνούν συνέχεια για να μην κολλήσει κάτω το λάδι και τα υπόλοιπα, και μετά το αποσταλάζουν, το καθαρίζουν, το βάζουν μέσα σε δοχεία περίπου 5 ασημένια και μεγάλα. Θα πάνε πάνω το Πατριαρχείο, το Πατριάρχικα δοχεία αυτά, και το βάζουν κάτω στην Εκκλησία, γίνεται ο καθηγιασμός. Όπως γίνεται το Αγίο Βόλο ο καθηγιασμός, γίνεται και το Αγίου Μύρου. Και μετά μας το δίνει ο Πατριάρχης μας, και για είναι χρήση, όπως ξέρετε, μετά το βάπτισμα τα πληρώνουμε. Είναι το χρήμα το λεγόμενο, είναι το δεύτερο μυστήριο της πίστεώς μας, το χρήμα. Με αυτό λοιπόν κάνουμε το χρήμα στα παιδιά μας και χρήζουμε κάθε τι το οποίο έχει σχέση με την Εκκλησία μας. Το ναό μας, τις εικόνες μας, μετά θα δείτε όλα αυτά και το Άγιο Μύρο. Αιωνία η μνήμη των κτητόρων του Αγίου και Ναού τούτου. Αιωνία η μνήμη των κτητόρων του Αγίου και Ναού τούτου. Το σφραγίζουμε λοιπόν και το βάζουμε τώρα μέσα στο φυτό. Του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε ο Θεός ημών, ότι θαύτη την δόξα της υπεσιού Χριστάς η Αγής Μάρτυση ο εισάμενος, τους πήρεστε εν πάση τη γη καλύψαν αυτόν, εν της Αγής οίκης σου και καρπούς η αβάτων βλαστάνει, αυτός δέσποτα, ο πάρμον των αγαθών χορηγός υπάρχων, προσβίες των Αγίων Δόξων εναετών μαρτύρων, όλοι δόξησας την απόδειξη των υψάνων ελεφασέστων ύπος σου γυρέστε, αξίως των ημάς καταφύτως, ρένακτον συμπροσερεγήν εν αυτοθυσία, και δόλησε ημίν φάγαρον και ερετήματα, αντάληψην παράικον και εν τούτο της αυτής σας υπερτοεσίνας των αθώσου, το θαυματουργήν δι' αυτόν,
Δώσουμε θέρος και τη δουλειά. Amen.
Αγίας των θρηβόντων Λίπανος εν ελαίον την κεφαλήν μας και το ποτήριό σου με πίστονε ότι Άγιο η Γαλλία του επί Θεόν δόντας Ιων έβρεσε απορρικία και τριγώνος Ιων αξιωτήσει ανοσία εαυτή τα θυσίας Κυρία σου Κύριε των δυνάμεων ο βασιλεύς μου και ο Θεός μου. Τους κόμπους καθαρούς μαζεύουν με τα σαπούνια πάνω από την Αγία Πλάκα. Μακάρι κατοικούμε εν το οίκο σου εις τους αιώνας των αιώνων εξουσίησε. Μακάριος μονήρ ο Ελλήνων τηρήσεις από παράσαν αναβώσεις εν την αλία του διέτες εις την κυράδα του πλατώνων εις τον τόπο των εφέτων. Αναβήσομεν επικρίνεις ομνησμού ποταμί φωνάσαντα αρρούσινοι ποταμί επιτρέψεις αυτόν από κονομημάτων πολλών. Θα μας πεις με θεωρητή της ταράσης, θα μας δώσει εξήλει στο Κύριο, αμαρτία σου εκπλώθησα. Δέκα. Εάν φυλάξονται ίσουν την διαθήκην μου και τα μαρτύρια μου ταύτα, αδειλάξω αυτούν και αυτούν Θεός του αιώνος καθιούνται επί του θρόνου. Το παρόν θυσιαστήριο καθηγιάσει τη 10η Δόμου του 2012 και τον Αγίο Λειψάνα των Λαϊκών Μαρτύρων, ο Μητροπολίτου Λέου του Ισπανέας Παϊσίου. Συνεχίστε. Εκακούτησίας σου, ίσομαι από του χρόνου σου, εάν φυλάξονται ίσου την διαθήκη μου, θα τη δώσω αυτούς, και οι αυτόν έως του αιώνου θα τηρούνται επί του θρόνου σου. Ότι εξέλιξαν το Κύριος της Ιών, υπηρετήσαν το αυτήν εις κατοικίαν εαυτόν. Αυτή αγαλιάσονται, εκεί εξανακτηρών και εραστό Δαβίδ, εκεί μας αλήθνο το Χριστό. Τους εχθρούς αυτού εντύσω εσύ, επί αυτόν εσαντήρηση το αγιασμα.
Αγία Αγίας Μοντούς μας στο Θεό Λόγω Πατήρ και Πνεύμα και Λόγια Εξωτερικού. Αμήν. Η Λουγία και το Παγγελίωτε, ο Κύριος της Εταιρείας και ο Δίσκος ζωής στην διακτή της Μοναξίνου εις μόλις του Χριστού. Αμήν. Μεθύς τον ψαλμό. Μυριστήσον εκκλησίαν πονηρευομένων και το πνεύμα Ιησού. Έχω κατά Ιωάννη να Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομαι Κύριε δόξα Συ. Το καιρό εκείνο εγέντα τα εγγένεια της Ιεροσολύμης και θυμώτη και περιεπάτη ο Ιησούς εν το ιερόν της το Άτου Σολομόντος. Εκύκλωσαν αυτόν οι Ιουδαίοι και έλεγαν αυτόν έως πότε την ψυχή ημών έρης εις ο Χριστός είπε ημίν παρησία. Απεκρίθη αυτής ο Ιησούς είπον ημίν και ου πιστεύετε τα έργα εγώ ποιώ εν ονόματι του Πατρός μου τα αυτοματήρι περί εμού. Άλλοι μη σου πιστεύετε που παρεστεύτων προβάτων κονμών καθώς λοιπόν ημίν τα πρόβατα τα αιμά της φωνής μου ακούει καγόγινος αυτά και ακολουθούσι καγός ζωήν αιώνιον δίδομη αυτή. Δυνάμει την ίδια ζωοποιού σταυρού, τη χάρη του Παναγίου και Ζωώπου Τάφου, προστασίες των τιμίων εκουρανίων, αερών, αείων, δυνάμεων εσωμάτων, ηγεσία του Ιερός του προφήτου Προδρόμου του Χριστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξου και Πατεφήμων Αποστόλων, του Αγίου Ενδόξου Αποστόλου και Ευαγγελιστού, επιστηθείου φίλου Παρθένου Ηγαπημένου Ιωάννου του Θεολόγου, των Αγίων Ενδόξων Ιεραρχών, των Αγίων Ενδόξων Μεγάλων Μαρτύρων, των Αγίων Ενδόξων Μαρτύρων Γυναικών, χειροφών Πατέρων ημών, Ιωνάτων Ιουλαίων, Αμφίμνας και Παρέας και Σάββατο του Ευκαλύπτου Ασκήσαντος, των Αγιοικαίων και Πατώρων Ιακήν και Άγης, των Αγίων Ενδόξων Μαρτύρων των Αγικών Παρήσεων και σώσον ημάς. Διευκόν Μαρία, Θεός Θεός ελέησον και σώσον ημάς. Άξιο. Παϊσίους του Σεβασμιωτάτου και Θεοπρομήτου Μητροπολίτου, της Αγιωτάτης Μητροπόλεως, Έθουκα Λιμνού και Ασυφαλέας, υπερδήμου και εξάρχου των παραδονήσεων, ημών δε πατρός και τριμενάρχου, πολλά τα έτη. Ορισίω του Σεβασμιωτάτου και Θεοπρομήτου Μητροπολίτου, της Αγιωτάτης Μητροπόλεως, Έθουκα Λιμνού και Ασυφαλέας,
Kyrie